Γεια σας φίλοι μου, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά, σας εύχομαι να έχετε ένα πολύ όμορφο καλοκαίρι που μπήκε φορτσάτο με 35, να περάσετε όμορφα και όσο γίνεται ξένιαστα με τα αγαπημένα σας πρόσωπα. Λοιπόν, στο επεισόδιο της σειράς Rank Machine που θα σας παρουσιάσω στη συνέχεια, έχει θέμα ένα από τα καλύτερα συγκροτήματα της σύγχρονης progressive rock σκηνής, τους Porcupine Tree. Το παράδοξο της ιστορίας μου με τους Porcupine Tree είναι ότι για πρώτη φορά ήρθα σε επαφή με το group και τις μουσικές του κατευθείαν σε μια συναυλία που είχαν δώσει στις 20 Απριλίου του 1995 στο Rodon Club της οδού Μάρνη, το Rodon που δεν υπάρχει βέβαια πια. Δεν τους ήξερα τους Porcupine Tree τότε, με είχε τραβολογήσει ο αδερφικός μου φίλος ο Βασίλης Καραγιαννίκης να πάμε να τους δούμε και να τους ακούσουμε, εννοείται. Το hard copy του εισιτηρίου παρακαλώ της συναυλίας. Εννοείται ότι μου άρεσαν πάρα πολύ, έστω και αν δεν ήξερα κανένα κομμάτι τους, όμως η συναυλία αυτή ήταν η αιτία που από τότε και μετά άρχισα σιγά σιγά να εμβαθύνω στις μουσικές τους, στα τραγούδια τους και άρχισα σιγά σιγά να παίρνω και τα CD τους. Λοιπόν, υπάρχει μία μουσική διάνοια που λέγεται Steven Wilson και το προσωπικό του όχημα η Porcupine Tree ήταν αυτοί που κράτησαν ψηλά τη δεκαετία του 90 τη σημαία της progressive rock, και λέω ότι πρόκειται για προσωπικό όχημα γιατί μόνος του αυτός ο άνθρωπος ξεκίνησε αυτό το project. Μπορεί έως ένα σημείο να τα κάνει όλα μόνος του, είναι ο κύριος συνθέτης, είναι πολυοργανίστας, είναι ο γενικός κουμανταδόρος του group. Από την άλλη όμως στην πορεία αποδείχτηκε ότι η Porcupine Tree είναι μια καλολαδωμένη μηχανή με φοβερούς μουσικούς στις τάξεις τους, όπως ο Ρίτσαρντ Μπαρμπιέρι που παίζει πλήκτρα, ο Colin Edwin που έπαιζε μπάσο, έπαιζε γιατί δεν είναι πλέον στο group, και ο Gavin Harrison που παίζει drums. Είναι μια μηχανή που δουλεύει ασταμάτητα, δούλευε τουλάχιστον ασταμάτητα μέχρι την πρώτη τους διάλυση που προέκυψε γύρω στο 2010 και που διήρκησε για μια δεκαετία περίπου πριν ξαναενωθούν το 2020. Οι Porcupine Tree δεν έχουν κάνει κακό ή αδιάφορο άλμπουμ και εννοείται οι όποιες κρίσεις μου στη συνέχεια του επεισοδίου για τα άλμπουμς τους είναι καθαρά προσωπικές οπτασίες. Πιθανότατα δεν θα συμφωνείτε με όλα όσα θα πω και γι' αυτό και υπάρχουν και τα σχόλια κάτω από το βίντεο για να υπάρξει μια επικοδομητική επικοινωνία μεταξύ εμού και εσάς. Λοιπόν, ο ήχος του group, να πούμε φυσικά, εντάξει, το είπαμε ότι κινείται στην progressive rock, αλλά έχει έντονα στοιχεία psychedelic rock, space rock, dreamy pop, ambient, electronica έως και progressive metal, οπότε καταλαβαίνεις ότι μιλάμε για έναν τεράστιο πλουραλισμό στον ήχο του και στις διαθέσεις που σου προκαλούν οι μουσικές τους. 11 studio albums έχουν κυκλοφορήσει έως τώρα, έχουν βγάλει και πάμπολα EPs. Παιδιά, όσο και αν προσπάθησα να τα βάλω σε σειρά, δεν γινόταν με τίποτα. Θα αδικούσα σίγουρα κατάφορα κάποια albums που τα θεωρώ κορυφαία, ειδικά δηλαδή στην κορυφή γίνεται το έλα να δεις, οπότε θα τα εξετάσω με χρονολογική σειρά και κάθε ένα θα το κατατάσσω στην κατηγορία που εγώ πιστεύω ότι ανήκει. Όλα αυτά βέβαια θα τα κάνω με τη γνωστή μέθοδο tier list. Έχω ξανακάνει τέτοιου τύπου βίντεο, οπότε ξέρετε τη διαδικασία. Ξεκινάμε λοιπόν ευθύς αμέσως. On the Sunday of Life του 1992, το ντεμπούτο άλμπουμ του Steven Wilson ως Porcupine Tree,
Ένα άλμπουμ που κινείται σε psychedelic rock, space rock και experimental rock μονοπάτια. Ένα πολύ φιλόδοξο εγχείρημα, τεράστιο σε διάρκεια, άλμπουμ που συντέθηκε από δύο πρώιμα demos του Wilson που είχαν κυκλοφορήσει μόνο σε κασέτα, τα Tarquin Seaweed Farm και The Nostalgia Factory. Σαφώς και η καλύτερη στιγμή του άλμπουμ είναι το δεκάλεπτο Radioactive Toy, που είναι και αυτό που αναμφισβήτητα κλέβει την παράσταση. Μου αρέσουν τα όποια instrumental parts του άλμπουμ, όπως τα Music for the Head, Third Eye Surfer, On the Sunday of Life και It Will Rain for a Million Years. Δεν μου αρέσουν καθόλου οι πειραματισμοί που κάνει ο Steven εδώ με τις παραμορφώσεις στη φωνή του και ειδικά στα The Nostalgia Factory, Linton Samuel Dawson και This Long Silence. Overall θα έλεγα ότι είναι ένα ντεμπούτο άλμπουμ που δίνει πολύ μεγάλες υποσχέσεις για αυτό που θα επακολουθήσει στο μέλλον και σίγουρα είναι ένα ενδιαφέρον άλμπουμ, ειδικά στα σημεία που προανέφερα. Οπότε θα το βάλω στην κατηγορία απλά καλό. Up the Downstairs, 1993, το δεύτερο άλμπουμ των Porcupine Tree, η δεύτερη solo προσπάθεια του Steven Wilson ως Porcupine Tree. Η μέρα με τη νύχτα σε σύγκριση με τον ντεμπούτο, πολύ πιο όριμο, πολύ πιο στιβαρό, πολύ πιο ενδιαφέρον σε όλα τα επίπεδα. Είναι σχεδόν instrumental και πολύ λιγότερο πειραματικό και ως προς τα lead vocals του Steven Wilson, όπου εδώ υπάρχουν. Είναι ένα πολύ όμορφο, σκοτεινό, psychedelic rock, space rock ταξίδι με αρκετό συναίσθημα στο μεγαλύτερο μέρος του και με πολύ ωραία σολάκια στην κιθάρα όπου αυτά υπάρχουν. Από τα soundtracks που εγώ τουλάχιστον εκτιμάω πολύ περισσότερο σε ταξίδι ή σε road trip, παίζοντας το στο CD player του αυτοκινήτου. Τα μεγαλύτερα σε διάρκεια κομμάτια του άλμπουμ είναι αυτά που έχουν και το μεγαλύτερο ενδιαφέρον, όπως το Synesthesia, Always Never, Up the Downstairs, Burning Sky και Fade Away. Πολύ καλό άλμπουμ. The Sky Moves Sideways, 1995. Αυτό που πριν μερικά χρόνια ξεκίνησε σαν υπόμνηση ή σαν σπουδή στη space rock μυθοπλασία, με το The Sky Moves Sideways ακουμπάει στέρεα στους φυσικούς του προγόνους και φτάνει βαθιά πίσω στις ρίζες του. Είναι κλισέ τώρα αυτό που θα πω, αλλά όσο και αν το θέλεις, όσο και αν θέλω να το παραβλέψω, δεν γίνεται να μην παρατηρήσω ότι αυτό το άλμπουμ έχει σχεδόν την ίδια δομή με το Wish You Were Here, σε σημείο που αν οι Pink Floyd είχαν ασχοληθεί σοβαρά με τους Porcupine Tree, παίζει και να τους είχαν κάνει μήνυση για κλοπή πνευματικών δικαιωμάτων. Δύο μακροσκελέστατες εκδοχές του ομώνυμου κομματιού του The Sky Moves Sideways στην αρχή και στο τέλος του άλμπουμ, όπως αντίστοιχα στο Wish You Were Here το ρόλο αυτό τον έπαιζε το Shine On You Crazy Diamond και ενδιάμεσα άλλα τρία τραγούδια. Τώρα θα μου πεις, απαγορεύεται ένα άλμπουμ να έχει την ίδια δομή με το Wish You Were Here? Προφανώς και δεν απαγορεύεται, αλλά είναι τόσο ίδια και τόσο εξόφθαλμη η ομοιότητα που θέλοντας και εμείς σε παραπέμπει στο Wish You Were Here. Τώρα, στο διατάφτα, αναμφισβήτητα το The Sky Moves Sideways ήταν η μέχρι τότε πιο ώριμη δουλειά των Porcupine Tree, συν του ότι έχουν προσθέσει στοιχεία νεοψυχεδέλειας και trip hop. Οι ασκοί του αιώλου που είχαν ανοίξει με το extended play Moon Loop, με το The Sky Moves Sideways φυσούσαν πλέον προς μια πολύ καλύτερη κατεύθυνση. Ταξιδιάρικο άλμπουμ, πολυσυλλεκτικό, πολύ ώριμο, ένα σύγχρονο progressive rock άλμπουμ για τα 90s, πάρα πολύ καλό άλμπουμ. Signify του 1996, για μένα είναι ένα εκπληκτικό άλμπουμ, το θεωρώ από τα καλύτερα, αν όχι το καλύτερο των Porcupine Tree,
και το γιατί στο εξηγώ στο βίντεο που έχω κάνει αποκλειστικά για αυτό στη σειρά Records That Changed My Life, και αν επιθυμείς να το δεις, το link του βρίσκεται πάνω δεξιά στην οθόνη που κοιτάς αυτή τη στιγμή, όπως επίσης μπορείς να οδηγηθείς σε αυτό και μέσω του thumbnail που έχω βάλει στο τέλος του βίντεο. Οπότε το αφήνω στην κορυφαία θέση και προχωράω με το Stupid Dream του 1999, με το οποίο έδειξαν κάποιες προθέσεις να απομακρυνθούν έτσι κάπως από το psychedelic rock, space rock κόσμο τους προς μια πιο dreamy pop και alternative έτσι κιθαριστική rock, ψάχνοντας ίσως και για μια μεγαλύτερη εμπορική αναγνώριση. Για τον λόγο το αληθές κυκλοφόρησαν ως singles 3 πολύ συμπαθητικά τραγουδάκια από το άλμπομ που γνώρισαν και μια σχετική επιτυχία, τα Piano Lessons, Pure Narcotic και Stranger by the Minute. Τώρα, τα Even Less, Slave, Cold Shiver, This is No Rehearsal και Don't Hate Me όμως εμένα μου αρέσουν ακόμα περισσότερο, και μάλιστα το τελευταίο είναι και ξεκάθαρα έτσι ένα ερωτικό τραγούδι για losers, και το όλο του concept μου θυμίζει αρκετά το Krypton Radiohead. Πολύ ωραίο τραγούδι πάντως, με πολύ ωραίο σαξοφωνάκι και εκπληκτικό σόλο στην κιθάρα. Επίσης εκπληκτικό και το instrumental Tinto Brace. Γενικά το Stupid Dream είναι πραγματικά ένα αντάξιο άλμπουμ ως follow-up ενός από τα πιο αγαπημένα μου, τον Porcupine Tree, και θα το έβαζα στην κατηγορία πολύ καλό. Light Bulb Sun 2000, έκτο άλμπουμ, κολλητά με το Stupid Dream, ένα άλμπουμ που πραγματικά παίρνει φωτιά από το τέταρτο κομμάτι του, το She's Moved On, ένα εκπληκτικό σκοτεινό rock κομμάτι με πολύ ωραία μελωδία, φοβερά φωνητικά και ένα πολύ ευγενικό σόλο στην κιθάρα. Από τα υπόλοιπα κομμάτια, τα δύο σε μεγάλη διάρκεια, τα Hate Song και Russia on Ice, είναι εξίσου εκπληκτικά, και το ενδιάμεσο από αυτά τα δύο, το Where We Would Be, είναι εξαιρετικό με πολύ ιδιαίτερο και όμορφο σόλο στην κιθάρα. Άλλο ένα αξιοπρεπέστατο και ποιοτικότατο άλμπουμ που σε κάμποσα κομμάτια συμμετέχει και κουαρτέτο εγχόρδων. Θα το βάλω και αυτό στην κατηγορία πολύ καλό, γιατί θεωρώ ότι τόσο από το Stupid Dream όσο και από το Light Bulb Sun οι Porcupine Tree έχουν κάνει πολύ καλύτερα άλμπουμς. Το In Absentia του 2002 είναι ένα άλμπουμ που ακροβατεί μεταξύ μιας light και dreamy και electropop έως το progressive metal, και που μάλιστα ήταν η πρώτη απόπειρα του group να προσεγγίσει το συγκεκριμένο είδος. Ο Gavin Harrison είναι ο νέος drummer που θα παραμείνει στο group έως και τις μέρες μας. Είναι ένας εκπληκτικός drummer, από τους καλύτερους του καιρού μας, και μάλιστα δεν είναι και καθόλου τυχαίο που ο Robert Fripp από το 2014 τους έχει εντάξει στους νέους King Crimson. Θα έλεγα ότι ο Gavin έδωσε περισσότερο χρώμα και ένα έτσι αρκετά ενδιαφέρον και αρκετά περισσότερο ενδιαφέρον στον ήχο του group, δημιουργώντας μια εξαιρετική rhythm section με τον μπασίστα Colin Edwin. Το In Absentia είναι ένα υπερβολικά ισορροπημένο progressive rock, ξανά progressive rock albums, μετά από έτσι δύο albums που ήταν κάπως πιο pop oriented, και φυσικά με φοβερά κομμάτια μέσα όπως το Blackest Eyes, το Trains, το The Sound of Muzak, Gravity Eyelids, το instrumental Wedding Nails, το Prodigal, και φυσικά και όλα τα υπόλοιπα είναι εξαιρετικά κομμάτια, οπότε να μην το κουράζουμε και πολύ παιδιά, είναι ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ. Deadwing 2005, ένα εκπληκτικό άλμπουμ που στη μία ώρα περίπου που διαρκεί τα έχει όλα και σε εξαιρετικό βαθμό. Εντυπωσιακές μεταβάσεις από ακουστικές section σε metal ξεσπάσματα και το αντίθετο,
Έχει εξαιρετικές φωνητικές αρμονίες, έχει μπόλικο συναίσθημα, πολύ όμορφα σόλος και περάσματα στην ηλεκτρική κιθάρα, καθώς σε αυτό βοηθάνε και οι προσκεκλημένοι των Porcupine Tree στο Deadwing, ο πρώην King Crimson Adrian Belew και ο Michael Ankerfeld των Opeth. Υπάρχουν και κάποια, ας το πούμε έτσι, χιτάκια, το prog metal Shallow με έντονο Zeppelin vibe και το πολύ ρυθμικό και ατμοσφαιρικό και κάπως έτσι coldplayικό, ας το πούμε, Lazarus. Έχει σε μεγάλα διάρκεια κομμάτια που έχει νόημα να είναι μεγάλα και ακολουθούν την progressive rock, psychedelic rock, space rock φιλοσοφία, όπως τα εξαιρετικά Deadwing και Arriving Somewhere But Not Here. Εκπληκτικό το Hollow, πολύ αξιόλογα τα Mellotron Scratch, Open Car και Glass Arm Shattering, ενώ το τελευταίο εκπληκτικό κομμάτι του άλμπουμ που πραγματικά λατρεύω είναι το The Start of Something Beautiful. Εκπληκτικό άλμπουμ στην ψηλότερη κατηγορία. Fear of a Blank Planet 2007, ένα concept album που η ιδέα γύρω από αυτό επηρεάστηκε σε πολύ μεγάλο βαθμό από το μυθιστόρημα Lunar Park του Bret Easton Ellis. Καταπιάνεται με πολύ στενάχωρα, σοβαρά και ευαίσθητα θέματα όπως κάποιες ψυχικές ασθένειες των εφήβων και κυρίως τη διπολική διαταραχή, γνωστή ως μανιοκατάθλιψη, και τη διαταραχή ελλειμματικής προσοχής και υπερκινητικότητας, γνωστή και ως ΔΕΠΗ. Αλλά και με άλλες μάστιγες της εποχής μας για τα νέα παιδιά, όπως τα ναρκωτικά, η υπερέκθεσή τους στις οθόνες, το αίσθημα κενού και αποξένωσης που αισθάνονται και τα οποία σαφώς και είναι προϊόντα υπερφόρτωσης πληροφοριών από την τεχνολογία. Επίσης, η απάθεια κάποιων γονιών που παραμελούν τα παιδιά τους, η μοναχικότητα, η αποδοχή ή η απόρριψη από την κοινωνία και άλλες σοβαρές αλήθειες και καταστάσεις που, κακά τα ψέματα, λίγο ως πολύ τα βιώνουμε οι περισσότεροι από εμάς μέσα στο ίδιο μας το σπίτι. Απόλυτο highlight του άλμπουμ το 18 λεπτό έπος Anesthetize, και μάλιστα απομονώνοντας κάποιους στίχους που έχει γράψει ο Στίβεν. Γι' αυτό το κομμάτι πραγματικά τρομάζω με τη διαχρονικότητα αυτού του τραγουδιού, δηλαδή με το ότι ο Στίβεν είχε προβλέψει πριν από 17 χρόνια προς τα που θα πήγαινε δηλαδή το πράγμα, με τους τρόπους δηλαδή τους τρόπους που συμπεριφέρονται ή που αντιδρούν τα παιδιά καθώς μεγαλώνουν. The dust in my soul makes me feel the weight in my legs. My head in the clouds and I'm zooming out. I'm watching TV, but I find it hard to stay conscious. I'm totally bored, but I can't switch off. Γενικά τώρα, από όπου και αν το πιάσεις, αυτό το κομμάτι είτε στιχουργικά είτε μουσικά, που είναι ο ορισμός της progressive rock των Zeros, είναι πραγματικά μια γροθιά στο στομάχι. Τώρα βέβαια, να μην παραλείψω να πω ότι το solo στην κιθάρα στο πρώτο μέρος του κομματιού είναι από τον Alex Lifeson, τον θρυλικό κιθαρίστα των Rush. Εκπληκτικά είναι και τα singles του άλμπουμ, τα Way Out of Here με soundscaping από τον Robert Fripp, τον αρχιμάστορα του genre που λέγεται progressive rock. Γενικά όμως δεν υπάρχει ούτε μία νότα μέσα στο άλμπουμ που να με ενοχλεί. Τώρα, αν σε όλα τα παραπάνω προσθέσω αυτά τα γεμάτα αγωνία ματάκια του παιδιού στο εξώφυλλο του άλμπουμ, που σαν εικόνα είναι σαν να βλέπω τα ματάκια των παιδιών όλου του κόσμου, ακόμα και του ίδιου του δικού μου του παιδιού, είναι σαν να βλέπω την αγωνία των παιδιών όλου του κόσμου για το τι πρόκειται να γίνει σε αυτόν τον πλανήτη την επόμενη ώρα, την επόμενη μέρα, τον επόμενο χρόνο. Εκπληκτικό άλμπουμ, εκπληκτικές οι ενορχιστρώσεις, άριστο δείγμα progressive rock των Zeros που αγγίζει το progressive metal, εξαιρετική η παραγωγή όπως στα περισσότερα άλμπουμ των Porcupine Tree και του Steven Wilson,
ασυζητητή στην κορυφαία θέση των άλμπουμ στον Porcupine Tree. The Incident 2009, τελευταίο άλμπουμ πριν την πρώτη προσωρινή διάλυση του group που διήρκησε γύρω στα 10 χρόνια. Ο Steven Wilson ένα χρόνο πιο πριν είχε ήδη κυκλοφορήσει το πρώτο του προσωπικό άλμπουμ και μάλλον είχε ήδη αποφασίσει ότι οι Porcupine Tree δεν θα συνέχιζαν ως group. Ένα άλμπουμ που πριν το πρώτο του ξεσπασματάκι που γίνεται με το στο πέμπτο track το Drawing the Line έχουν ήδη πέσει έτσι 5 χασμουριτά. Το δεύτερο όποιο καλό στοιχείο του άλμπουμ είναι το 12 λεπτό Time Flies που μοιάζει τόσο πολύ με την ατμόσφαιρα του Animals, των μεντόρων των Porcupine Tree, που σε κάνει να θέλεις να ξαναπαίξεις και να θυμηθείς το κολοσιαίο αυτό άλμπουμ μίας από τις μεγαλύτερες και πιο πρωτοποριακές μπάντες από καταβολής rock. Από εκεί και μετά Octane Twisted και παρά τα όποια metal ξεσπάσματα του μέχρι το τέλος, το Incident είναι για μένα ένα τετριμένα μέτριο άλμπουμ των Porcupine Tree. Είναι από τα λιγότερο αγαπημένα μου που δύσκολα θα επιστρέψω ξανά σε αυτό και θα το βάλω στην κατηγορία απλά καλό άλμπουμ και πάμε να πούμε και δύο λογάκια για το τελευταίο άλμπουμ, το Closure Continuation του 2020 που sorry αλλά δεν το έχω σε κάποιο μέσο για να στο δείξω είτε σε CD είτε σε βινίλιο, το έχω ακούσει μόνο διαδικτυακά από YouTube και από Spotify. 13 ολόκληρα χρόνια λοιπόν μετά την ενιολογική υπερβολή του The Incident, το πρώτο άλμπουμ των Porcupine Tree ως τρίο χαιρετίστηκε από κριτικούς και κοινό ως ένα comeback άλμπουμ που πραγματικά άξιζε πάρα πολύ την αναμονή για την επανασύνδεση ενός group που τόσος πολλής κόσμος περίμενε. Το άλμπουμ είναι ένα άλμπουμ που συγκεντρώνει την εμπειρία, τη σοφία του Steven Wilson και της παρέας του. Έχει όλα τα χαρακτηριστικά μιας κλασικής κυκλοφορίας των Porcupine Tree. Έχει τεράστια riffs, απολαυστικές μελωδίες, έχει μια αλόκοτη ατμόσφαιρα, πολύ groovy drumming έτσι από τον Harrison, καθώς όλα αυτά προσφέρονται και με έναν αέρα ανανέωσης και επαναπροσδιορισμό των πάντων για τους Porcupine Tree. Το αποτέλεσμα είναι ένα άλμπουμ που γεμάτο απίστευτα κομμάτια, συναρπαστικά κομμάτια όπως το Harridan, το εναρκτήριο και το μνημειώδες φινάλε του, το Chimeras Wreck, αλλά και έτσι έχει και κάποιες παράξενες ηλεκτρονικές παρακάμψεις, ας το πούμε, το Walk the Plank, το Of the New Day και όλα τα υπόλοιπα κομμάτια τα οποία είναι πάρα πολύ καλά, είναι ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ.